Δε φταίει με πιστή που εγεννήθη ο Χριστός. Χαίρε Αρχάγγελε Μιχαήλ, με το σπαθί το γκρίζο, ο νους μου σαν σε θυμηθεί, στέκομαι και δακρύζω. Χαίρε Άρχοντα του ουρανού, ελπίδα της ψυχής μας, σε προσκυνούμε Αρχάγγελε, πάντα να σε μαζί μας. Χαίρε αγγέλων οδηγέ, του ουρανού ασπίδα, φεγγοβολά στο πέρασμα, μέσα στη καταιγίδα. Παλαιριμιώτη μου καλέ, εσένα θα προσμένω, σαν έρθεις φέρε μου χαρά, μείνεις αγριεμένος. Δόξαζω σε Αρχάγγελε κι όλη τη συνοδεία, με τους αγγέλους στέκεσαι δίπλα στη Παναγία. Χαίρε Αρχάγγελε Γαβριήλ, μυροαγιασμένο, την Παναγία σπάστηκες με κρίνο μυρισμένο.